έχω και κατά το παρελθόν απευθύνει έκκληση σε όλους τους πολίτες και σε όλες τις παρατάξεις. Να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, μακριά από μικροκομματικές σκοπιμότητες και ιδιωτελή συμφέροντα, ώστε να προχωρήσουμε απρόσκοπτα για μια καλύτερη Ηλιούπολη. Μόνο όλοι μαζί μπορούμε να αλλάξουμε την πόλη μας προς το καλύτερο. Ακόμη και τώρα, 1,5 μήνα πριν από τις εκλογές, επιμένω σε αυτή την πρόταση. Ποτέ δεν είναι αργά. Καλώ όλους και όλες, σε όποιο χώρο και αν βρίσκονται, χωρίς παροπίδες κομματικές και στεγανά, να πλαισιώσουν την προσπάθεια και να αποκτήσει επιτέλους η πόλη μια διοίκηση δημοκρατική, ακομμάτιστη, που θα ενδιαφέρεται για τα προβλήματά της. Γιατί όλοι μαζί μπορούμε και είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.